Γεια σας και καλώς ήρθατε και σε αυτό το μάθημα. Αυτή τη βδομάδα θα απαντήσουμε μία ερώτηση και πάλι από τον μαθητή μας Richard. Όπως σας είπα πολλές φορές, στείλτε μας τις δικές σας ερωτήσεις. Θέλουμε να απαντούμε δικές σας ερωτήσεις που σας ενδιαφέρουν για να σας βοηθήσουμε να βελτιώσετε τα ελληνικά σας. Λοιπόν, ο Ρίτσαρντ μας ρώτησε πώς χρησιμοποιούμε στα ελληνικά μία μικρή λεξούλα. Αυτή η λεξούλα είναι το πια. Είναι μία αρκετά χρήσιμη λεξούλα και νομίζω μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε σε αρκετές εκφράσεις. Πάμε λοιπόν να δούμε τη χρήση της. Λοιπόν, το επίρρημα πια έχει δύο κυρίως σημασίες. Ας δούμε ένα παράδειγμα με την πρώτη σημασία. Λέμε στα ελληνικά, οι φίλοι μας δεν μένουν πια στην Ελλάδα, έφυγαν. Τι σημαίνει εδώ το πια? Εδώ το πια έχει τη σημασία του πλέον ή του από εδώ και πέρα. Δηλαδή αναφερόμαστε σε κάτι που τελείωσε, πέρασε και μάλλον δεν θα γυρίσει. Άλλα παραδείγματα είναι δεν μπορεί πια να περπατήσει. Δηλαδή από εδώ και πέρα ή πλέον δεν μπορεί να περπατήσει. Επίσης μπορείτε να πείτε τώρα πια τα παιδιά μας μεγάλωσαν, δεν μας χρειάζονται. Εννοώντας ότι τελείωσε. Από εδώ και πέρα δεν μας χρειάζονται. Η δεύτερη σημασία της λεξούλας αυτής είναι παρόμοια αλλά όχι η ίδια. Πάμε να δούμε ένα παράδειγμα. Λέμε, πότε πια θα με πάρει ο τηλέφωνο ο δικηγόρος? Εδώ το πια έχει την έννοια του επιτέλους. Δηλαδή, όταν περιμένουμε κάτι με μεγάλη επιθυμία, τότε λέμε αυτό. Άλλα παραδείγματα είναι, πότε πια θα έρθουν τα Χριστούγεννα? Δηλαδή, περιμένω τα Χριστούγεννα με μεγάλη επιθυμία και ρωτάω πότε επιτέλους θα ζήσω τα Χριστούγεννα? Ή πότε πια θα έρθει το καλοκαίρι? Με την ίδια σημασία. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω ο Ρίτσαρντ και όλοι εσείς να καταλάβατε τώρα πώς θα χρησιμοποιείτε αυτή την λεξούλα. Σας ευχαριστώ πολύ και τα λέμε το άλλο Σάββατο. Γεια σας!